Σήμερα στην εκπομπή «Η Φωνή της Σκοφίνου» έχουμε τον κύριο Σωτήρη Τίκη από το χωριό Τρυπημένη, κάτοικον της Σκοφίνου τα τελευταία 50 χρόνια, δεν κάνω λάθος. Ναι, εσύ έφυγα κατά ένα χρόνο και κάτω μαρώνει και έφυγα και ήρθα τα μέσα. Ναι. Έχει 6 χρόνια που κάθομαι τα χαμε. Τον το σπίτι είναι κάθομαι παρακάτω, άλλο σπίτι είχαμε παρεξηγήσει με ο γιο μου και έφυγα του το σπίτι και έχει 6 χρόνια που κάθομαι. 3 Αύγουστου θα δώσουν τα 6 χρόνια που κάθομαι τα μέσα. Η γουλιά μου πιέρασα, ποιον μου περνά γουλιά. Η γουλιά μου είναι να κάνω καμιά φλοιέρα, να παίζω, να φτιανεύκουμε από εκεί που ποδά. Χωρούμε κάτι φίλους πάνω κάτω. Τούτη είναι η εργασία μας, τούτη είναι η γουλιά μας, τούτο είναι το μαράζι μας, πρίσαν τα μαλλιά μας. Τι να γίνει. Νομίζω ήρθαμε στην Κοφίνου 12 του Σεπτέμβρη και στις 14 πήγα πάω στο Σταυροβούνι στο προσκύνημα. Ήταν το Σταυροβούνι τότε. Ήρθα 12 και στις 14 λέω όσο πήγαμε να πάω στο Σταυροβούνι. Δηλαδή ένα χρόνο και κάτω μαρών φύγαμε το 74. Το 1975 ήρθα τα μέσα 12-13 του Σεπτέμβρη και πήγα και πάω στο Σταυροβούνι στο προσκύνημα. Και έτσι που τότε στο λόγο που λαλεί που ζούμε εδώ μέσα, μες στην Κοφίνου. Περιπέτειες πολλές, σειραβάσανα πάρα πολλά στη ζωή μου Ιόνι. Κίντα γουλιές έμειναν και γουλιά πόντιν έκαμα, και βοσκός έκαμα, και γεωργός έκαμα, και περβολάρις και φύτευκα πιπόνια, πατήσες ή χαλάκους τα κάτω και φύτευκα πόλικα αρεντικά. Ο κόσμος εκαρτέραμε να του πάρουν αρεντικό, τα γνήσια τα αρεντικά μας εμάς. Έτρωε στην ντομάτα και έστελνε, έτρωε στην πατήχα και έστελνε. Σήμερα τρως ντομάτα με σπόρο μέσα, με ουσία, με τίποτε. Να την κόφκουν τις πράσινες τις ντομάτες, βουτούνται μες στο φάρμακο και ως θα ξημερώσει μες στο παζάρι. Και να ουρεί ντομάτα. Τρώεσουν, και Ιόνι τρώει για παράδειγμα. Δεν ingίζει ο Ιόνι πάνω, πατσιντές ντομάτες. Ούτε αγκούριν τρώω, ούτε ντομάτα τρώω. Πρέπει να είναι γνήσιο να φάω. Κατάλαβα αν είναι γνήσιο, κάνω το ένα έχει σπόρο μέσα από μιλώ του σύρνω το. Δεν το τρώω. Να τρώω Ιόνι τις δούρες του καχανού, δεν τα που τρώεις. Τρώω άλλο πράγμα. Τρώω ψουμεντζελιές. Έχω για παράδειγμα, βγάζω κρυά, στιανίζω, τρώω, φέρνουν μου τα παιδιά μου, φαΐ, μπόλικο, μακάρι να είναι καλά και εκείνοι, φέρνουν μου. Πάρα πολλά. Κύριε Σωτήρη, θέλω να μου πείτε το 1975 όταν ήρθατε στην Κοφίνου, τι θυμίσεις έχετε, τι είχατε βρει μπροστά σας. Είχατε φύγει από το χωριό σας στην Τρυπημένη πρόσφυγας, με την οικογένεια σας. Όταν έφυγαμε από το Μαρόνι και ήρθαμε εδώ μέσα, είχε έναν τάσο τα είχαμε, ξέρεις τον εμάχεστον που πέχανε πριν και 3-4 χρόνια, γνώρισα τον Κίνον αμέσως, μόλις ήρθα η ώρα μες στην Κοφίνου και πήγαμε έναν τάμα να βρούμε ένα σπίτι να μπούμε μέσα. Και ήβρα το κίνητο σπίτι και κάτω που κάθεστουν εσείς, παραπάνω που καστίν που εκείνο που κάθεται τώρα ο Καλαμαράς. Ναι. Ναι, είχε ένα άλλο που πάνω σπίτι καλό με τα τούβλα μέσα και πλάκα που πάνω. Και ήταν από εκείνο του Πασκατών ήταν που ποδά. Και είχα πάω και μέσα να κάτσω και ήρθαμε να χαμε με τον τάσον του Κυρκά, ήβραμε το να πάω και κάτω. Και ήρθαμε να χαμε και κάτσαμε να πιούμε καφέ. Ήταν ο Σωτήρης του πρόδρομου και κουβεντιάζαμε. Ο Σωτήρης είμαστε γνωστοί που καιρό. Τι είπουν τούτο. Ήταν λαλί μου, να το πιάχω εγώ και το σπίτι λαλί. Σου μάρα λάρα το εγώ λαλί μου, ήταν λούτσε. Τα λέω το αφόσον το πιάσεις, αν και πρωιά πάνω έχουμε γυρών, έχουμε γυρών και ήβρα το άλλο τα χαμε, γύπλα τα χαμε που οι καούντιες που την πογίπανταν τους καούντιες. Και πάμε από κάτω.
που αν οι καούντιες που απογίνονται σε λίγες τσαχαμε. Τσάμε που καχμούν τόσα χρόνια όλες που λαλεί της προσφυγιάς μου. Είχαμε παρεξηγήσεις με ο γιο μου, υποχρεώθηκα και έφυγα από το σπίτι και έφυγα από το σπίτι εκείνου και ήρθα εδώ δαχαμε. Έτσι λαλώσουν να έρθουν 3 του Αύγουστου 6 χρόνια. 3 του Αύγουστου το 18 ήρθα μέσα δαχαμε. Καλό. Να μου να γίνει να περάσουμε τη ζωή μας στα βάσανα μας. Έτσι είναι. Τι να γίνει, ό,τι και να πούμε είναι μάτια. Τα μαύρα εφορήσαμε λαλούμε. Τα μαύρα να φορούμε. Εν κάτι το αδύνατο πίσω για να στραφούμε. Να ξαναπάμε έστωμα, να ξανακατοικούμε. Και αμέ που γεννηθήκαμε ακόμα να τα πούμε. Δύσκολο πολλά. Προχτές πήγαμε την Κυριακή, πήγαμε στον Απόστολο Ανδρέα. Πήγες στον Απόστολο Ανδρέα, ναι πήγες. Το τελευταίο χορκό νομίζω το Καρπάσι είναι εκεί έξω. Που το Καρπάσι και να πάει τον Απόστολο Ανδρέα η στράτα είναι μια γέριμη. Γέριμοι λαγκούφες και στενοί που εκεί να όκουν μέσα στη λαγκούφα, που να όκουν μέσα στη λαγκούφα. Έρχονται το ίδιο που πάει να πάει από την Πάπαντα να κόψει από εκεί. Τράκκα μέσα. Και αν δισάζουν οι Τούρκοι τη στράτα, δίθεν εμείς ήμουν να εισάσουμε εμείς. Επάτσε κάτω όμως και χωρίς έτσι 30 αυτοκίνητα Τούρκικα και έτσι το δικά μας. Και απαιτούν να σάσουμε τη στράτα εμείς. Οι Τούρκοι κάτω. Εσάζουν την εμάς δεν δισάζουν. Αν δισάζουν, γέριμοι, θέλω να σου πω, πήγαμε και κάτω και ήρθαμε. Το βάσανο μας είναι πολύ μακριά η στράτα, πολλά και κάτω. Είναι να πεις, να έχει καμνάνε 100 χιλιόμετρα, να έχει. Έτσι υπολογίζω, Ιόνι, πρέπει να έχει τα 100 χιλιόμετρα. Έχει τα 20 χιλιόμετρα που το Καρπάσιν και εκεί είναι μια γεριμόστρατα απέραντη όλα. Άσχημη πολλά. Πήγαμε, ήρθαμε να πούμε, έτσι που έρχεσαι εδώ που είχαμε, που στραφήκαμε σε έναν κέντρο τέλεια κοντά στο γυαλό, κατεβήκαμε και είχαμε, φάμε. Και ξαναξεκινήσαμε που είχαμε, λάμνε, έτσι ώρα ήρθαμε, 7 η ώρα. 7 η ώρα ήρθαμε έσω. 5 ώρες να πάμε και 5 να έρθουμε. 10 και ώρες και είχαμε που σχολιστήκαμε για μέσα στον Απόστολο Ανδρέα και πήγα για μέσα στα σκαλοπάθια του Αποστόλου Ανδρέα και ατιμήθηκα το τραγούδι του Αποστόλου Ανδρέα που έναν τραγούδι τούτο είναι κάπου 66-67 χρονών. Είμαστε στο χορκό μας, την Τρυπημένη. Και ήρθε ένας ποιητής Αριστοτέλη Νικολάου κάτω πύργον τη Λυρία και τραγούαν το τραγούι. Σήκωσε ένα μωρό ο Απόστολος Ανδρέας, ήταν έτοιμο θάνατο το μωρό. Και τάξαν το στον Απόστολο Ανδρέα και σήκωσαν το. Και ατιμήθηκα και αμέσως τα σκαλοπάθια που είχε να πάω στα Ιάνμα. Και χαμέ και πιάχα το πισκιάβλι μου και εμπιστεύκες και ήρισα το έτσι και τραούισα το τραούι Απόστολε Ανδρέα μου που είσαι στο Παραγιάλι. Και είπαν να συναχτούν οι γενέκες και χαμέ και σύραν πισκαλιές απέραν. Πού το έμαθε λαλί μου. Έχει πολλά χρόνια που το ξέρω λαλό του Θεού. Να το πω λαλό του. Είναι ωραίο να το πεις στον κόσμο να το μάθει που δεν το γνωρίζει. Εσύ πού το ξέρουν. Να ήταν καλά να μας το πείτε. Που ήμουν πάρα πάνω στο άλλο σπίτι, ήμουν μόνος μου έτσι ώρα για παραδείγμα και έπαιζα το τραγούδι του Αποστόλου Ανδρέα, τούτο που σου λαλώ. Και ήρθε τρίτο που γες τόσες πάτω το τραπέζι. Εκραήχε η γλώσσα μου μένα. Δεν μπορούμε να συντύχω με τίποτε. Όχι, ενταφανίστηκε, ρε μα είμαι εδώ, χαμέ πας στο τραπέζι και ήρθε τρίτο που γες. Και εμφανίστηκε μου ποιος ήταν. Ποιος ήταν. Σύλλον δεν είχα, κάτω δεν είχα. Κοπελούι δεν είχα μητά μου. Ποιος ήταν και χτύπησε το
Να το πούμε. Διότι είναι σοβαρό τραγούδι του τονά. Λαλό σου ιούτησεν που την υπόθεση του που τραούαν το τραγούδι τον τότε καιρό στον έφτασε. Έγγισεν έτσι βαλίτσες και τσέντες. Εγώ φκάμε ένα κομμάτι ρούχων και βάλαμε το έτσι υπλών και βάλαμε τα βιβλία μας μέσα, τα τραούθια μας και το κολλάνι τσούλεν όλοι είχαν την κρεμάμενη στον νόμο του. Ζήσαν τα τραούθια μέσα με τη τσεντούα. Και πήγα και είχαμε και άκουα. Και ιούτησε και πήγα στον Απόστολο Ανδρέα και είδα του που κράτεν το μωρό και γύριζε μέσα στο Παναήριν και έλατε να δείτε το μωρό που σήκωσε ο Απόστολος Ανδρέας. Έλατε να δείτε το μωρό. Και επισκάλιζε ο κόσμος. Να το πούμε, δεν χάνουμε τίποτε, ναι. Πιο πολύ έσπλαχνος Θεός μόνον εάν θέλει. Καλέ σας η γιατρό να σώσει το μωρό. Και δεν μπορεί ο γιατρός να το σηκώσει το μωρό. Και είπε ο γιατρός, μόνον εάν θέλει και καμήν εκραναστασίν τότε μπορεί να ζήσει. Και έχει καρκίνον είπεν του και τρώτα σωτικά του και η επιστήμη δεν μπορεί να βρει τα φάρμακα του. Και στους Αγίους τάξε τον ίσως το θεραπεύσει. Είδαλο στην παράδεισο, σύντομα θα τον πέψεις. Καλεί τον Απόστολο Ανδρέα τώρα οι γονείς. Κι Απόστολε Ανδρέα μου που είσαι στο παραγιάλι, έλα και σου βοήθα μας ακόμα οι άλλοι. Να σηκωθεί και ο άντρος μου ξανά να παρπατήσει και θα έρθω μες στη χάρη σου και να σε προσκυνήσει. Να π'ει νερό και να λουχεί κι από το άγιασμα σου, καμιά βραδιά να κοιμηθεί μέσα στην εκκλησιά σου. Χωρίς το εγκατάκητον και νεκρικά πεμένον, ακινητών και αμίλητων γιονάτων πεθαμένων. Κι ο άντρος εσηκώθηκε και να παρπατήσει, να πάει και στη χάρη του μα να τον προσκυνήσει. Ήπιε νερόν και λούχηκε και από το αγιασμά του, έπαιζε και κοιμήθηκε μέσα στην εκκλησιά του. Και όταν σηκώθηκε ξανά στο αγιασμά του και τζαχαμε φώναζεν κι ακόμα τη μαμά του. Και είδα τον είπεν που μακρά μες του γυαλού τα βάθη και εδώ κοντά μου ξέβηκεν κι αμέσως εμπухάθη. Με ένα γαδούριν κατασπρόν να μπλέει σαν το ψάρι και έναν παπά που πάνω του μαΐσεν καβαλάρι. Τα ρούχα του εστράφτασιν σαν του ουρανού το άστρο, άσπρος κοντός ασπρόγενος πας στο γαδούριν τ' άσπρο. Που πάνω σκιόν του μήνασιν ο κύρις και η μάνα, ο κύρις και η μάνα με την ολόλαμπρη χαράν ακόμα και έναν κλάμα. Πολλά μια λένε η χάρη του τζούλη τον επενούσει, χριστιανοί κι αλλόφιλοι μα το δοξολογούσι. Κι από τα πέρατα της γης έρχονται να το δούσιν κι όμπρος που την εικόνα του όλοι τους γονατούσι. Άμαν και πήγα μες στα σκαλοπάθια θυμήθηκα που είπεν το μωρόν επίενη στα Ιάννα και πια και παίξα το τραγούδισα το τόνο όπως που το λαλώ τώρα. Κι είχαν καμιά δεκαρκά γενναίκες και είχαμε και παρατηρούσα ρε σύραν πισκαλιές, εσύρα μου πισκαλιές απέραν. Κοινή τους περιέργεια που του αίμα. Εμάνε 64-65 χρονών τραγούδι ρε κομπάρ. Ατιμούμε το, δεν το ξεχάνω. Τι να κάνουμε άλλον, να περάσουμε. Συνεχίζουμε την πορεία μας, βάσανα η ζωή μας. Αχ, μάνα μου,
Να πούμε ένα άλλο κάτι, τι είναι που να πούμε. Να πούμε και Σωτήρη. Θέλει να πω και τρία πολεμικά τραούθια, αλλά λέω. Να μας πεις. Τώρα να δω τι μήχο να κουρήν καλά να πούμε. Θέλω να πάω στο χορκό να ξανακατοικήσω, ξανακατοικήσω. Τους τόπους που παρπάτησα να ξαναπαρπατήσω. Έτσι όπου υπάρχουν μνήματα να τα παρατηρήσω. Αν έβρω και το μνήμα του να το τσαπίσω, τα κόκκαλα τα νέγερα να τα νεκροφιλήσω. Μας υπόκεινον τον καιρό κόμμα που ενεφανεί, να βάλουμε στον ταφόν του και εμείς ένα στεφάνι. Ο Ανδρέας ο Βασίλης ο Τίκης αγνοείται από το 1974, 14 Αυγούστου 1974. Αγνοείται μέχρι σήμερα, η τύχη του είναι χασιμιός. Εν τον ιαμέν, ούτε νεκρών ούτε ζωντανών. Αγνοείται η τύχη του συνεχώς. Είναι από την ημέρα εκείνη την πρώτη, δεύτερη εισβολή που χάθηκε και περιμένουμε να το βγούμε ακόμα. Να το βγούμε είναι δύσκολο. Δεν το χωρούμε. Διότι εμάς οι Τούρκοι μας πήκαν πολύ. Διότι επλημερούσαμε τους εμείς. Επλημερούσαν τους οι δικοί μας, αλλά είχαμε και εκείνοι πήκα και το πουζιάζαν μας. Το 1958 κατακόψαν μας και όνομα του είναι τεπάλες. Κάμαν τους σαλάτα. Τον ένα ήταν γέρος και βάλαν τον του γούλιο, φτάχαν και φέραν την πάλα, κόψαν την κελέν του και έμεινε και χαμέ. Ο άλλος ήταν κοπελούιν και κοιμάτουν και κάμαν την κελέν του σαλάτα με τα κατώνα. Επίανε, νίκαν μακαρίτες. Το 1963 επίανε, παίξαν έναν άλλον μπας στη κελέ. Κοντέψαν του κοντά τέλεια και παίξαν τον μπας στη κελέ, έφερε η κελέ που πάνω του και πιάνε και φύγαν τον και εκείνον και αγάμε. Είχαμε τους Τούρκους, είχαμε το τσάο δίπλα μας, ήταν κακούλοι πολλά. Αλλά όμως το 1958 ήταν η τύχη μας τρεις βοσί, μας στην τρεις βοσί, ο αρφός μου και αλλώνας. Και να περιορίσαν μας οι Τούρκοι 1 χιλιόμετρο έξω του χορκού, δεν μπορεί να ξυπνήσει με κουπάει. Ναι. Παίρνα στο χιλιόμετρο, οι σφαίρες έπρεπε να ρίξουν από πλευρά του. Τέλος πάντων. Οι κουβέλες μας τον τότε καιρό γύσαν έτσι να ταΐζουν τα χτινά κλιτάρι και ασέρατα. Ό,τι έτρωαν μπόξο από καλάμι γίνει ήταν. Ταράξαν οι κουβέλες που πας στον λάκκο η ώρα 1:30. Απάσει να βρουν καμιά από καλάμι να χάσει. Λαλίους είναι οι σκιοί συντρόφοι μας. Λαλεί ο ένας του άλλου ρε κουρούιαννη. Να τις φύγουμε να κατεβούν που κάτω λαλεί. Μόνο κάβαλλος τον ελαούσαμε. Και να βόσουν οι κουβέλες και να κάτσουν πας στη μούτη, είχε ύψωμα να βγούμε τύπος φωνάζουν. Κάτσαμε πας στη μούτη, την ώρα που ξεήκαμε, είχαμε έναν μπέλια όμως να πάμε να φέρουμε ρίζες στα φίλοι, δηλαδή να πάμε. Πήγαν τούτοι, οι σκοεπίατσι, εγώ εκάχομουν, διατάξαμε και κάχομουν έτσι ύψωμα πάνω ψηλά και τεμπίσει μέμπα και κοιμηχώ, όχι να κοιμηχώ. Οι κουβέλες ερέξασαν, κοντέψαν τα μπέλια, αλλά είχαμε έτσι σαν σύρκα να πούμε ποταμοσές και από εκεί τα βουνό που άβουνο και ανέφαινονταν. Σηκώθηκα και στάθηκα στέκοντα και έκανα τους έτσι. Καταλάβατε. Πήγανε πιάνε τις κουβέλες, εγκάτσαν μες στα μπέλια. Πάνε οι κουβέλες, φέραν τις κάτω. Άμα και φάσουν καλά, φέραν τις κάτω. Αλλά όμως
ήταν ο Άης Χαρίτος και είχαμε και είχε φρουρούς και λιχτήκα για να τον ελαλούσα. Πάνω και πήγα και να φάμε κανέναν κνηζί στα φίλη. Λαλεί ο ένας του άλλου ρε κουρουιαν είχα χίκα ρε εκείνοι που πάνω στο. Έδειξα και εγώ τι, μα το τι που σου λαλώ σαν το τεπέν τι που την πιστούν και πάνω τι. Λαλώ του ρε του τσάμε ρε, πού ρε λαλεί μου. Λαλώ του ρε εσύ 5 ονομάτους τσάμε που κάτω τους πέρκους. Και όλοι να ντούτσι λαλεί, να μας παίξουν. Να φύγουμε, ώστε να πολιχούμε να φύγουμε, αντακούσαν τον τότε καιρό, εγγύσαν πρέν. Αν εκάισκαν το πρέν είχα μας κάνει τα ούλιν και ο τρεις που κάστε στην ελιά. Ήταν μαρτίνια, και μια σφαίρα που άγε μια μπουμπά. Προλάβαμε, ήραμε, πήγαμε στο χορκό, γλιτώσαμε την, ειδοποιήσαμε το λευκόνικο, ήρθε η αστυνομία. Είστε που τα χνόβαρα τότε η αστυνομία. Πήγαν κοντά τους, γιατί κύριε λέει του πυροβολάτε, κάτσαν 3 Τούρκοι και 2 Εγγλέζοι. Και κάτσαν για μένα πας στο Γενέφευ, κάτσαν πας στο γλω. Και σύρναν σφαίρες μέσα στο χορκό, μια από εκεί και μια από ποδά. Και γιατί κύριε πυροβολάτε τους βοσκούν μας λέει του, κύριε λέει του βρούσαν τους που είναι περιοχή του γιώου με τα όπλα. Κοπέλια λέει κραούσε τα όπλα, όχι κύριε η αστυνομική ήταν. Έτσι το πούζε μας που βλέπαμε το κουπάλι μας, πού να βρούμε τα όπλα. Ήρθήσα συνεφίαση, θέλω να σου πω, κινδύνεψα ιόσκο 3 φορές, κίνδυνο σε θάνατο να πούμε. Κινδύνεψα 3 φορές να με σκοτώσουν. Εγλίτωσαν. Μια άλλη φορά μπαλέ, ήταν τέλεια κοντά, είχε τουρκικό χορκό, ίσα με τα χωράφια μας, μα η απόσταση, τα χωράφια μας είχε μπερβόλινο τα χαμέ, και σαν δεν ήταν πολλά μακριά, σαν το τεπέν ήταν τουρκοχώρη, ο Άης Χαρίτος. Ο σύντροφος μου έγεννησε μια κουβέλα και έλεγε να εγκατεβάσει κάτω. Να εγκατεβάσει κάτω και τη νύχτα μου να στραφούμε από το όρος να την πιάσει. Πήγε. Ιόνι έβλεπα από εκεί προς το τουρκικό μέρος να με πάνε οι κουβέλες και να έρθουν τα. Είχαν την Τούρκους και μέσα στο νερό που είχα πιάνει οι κουβέλες να έρθουν νερό. Απόσαν τους σύλλους πάτες κουβέλες. Οι κουβέλες σε μουντάραν να φύγουν να πάνε τον Άη Χαρίτο. Λαλό του ρε Ανδρέα, λαλό του βούρρα και ήρθαν οι Τούρκοι να μας πάρουν τις κουβέλες. Λαλή μου φώναξε του φελά, είχαμε ένα φελά. Ήταν συνέχεια μέσα στο όρος με το όπλο του. Φοβούνταν τον πολλά. Φέλα λαλό του, έλα κάτω γρήγορα λαλό του να μας πάρουν τις κουβέλες του. Πήγαν και φύγαν μας. Μαν και ακούσα στη φελά. Ήρε σήμερα πήγαμε, αλλά δεν κοντέψαμε και έξω εκεί. Είχε έναν Τούρκο που άκουεν τούτος που φωνάζαμε και ήρθε να μας ερωτήσει. Άκουε λέει Σωτήρη και φωνάζει βιλά. Ποιο βιλά είναι τούτον, τι είναι ο όπλος, λέει ο Τούρκος. Λάθος είναι και κουμπάρος του το πράγμα. Λέει του ότι ο σύντροφος μου ήρθαν να μας πάρουν τις κουβέλες κουμπάρε, λέει, απόσαν τους σύλλους πάνω και αν μένε φώναζαν του φελά, λέει τους κουβέλες και κάτσο μέσα στον Άη Χαρίτο και γλιτώσαμε τις και εκείνη την ημέρα. Ώστε ύστερα εφύαμε τις, διότι δεν μπορούμε να κυνηγούμε, εφύαμε τις και πήραμε τις στον Άη Γρότσι. Κάμεν 3-4 μήνες μες στον Άη Γρότσι. Είχαμε το κουπάι μας μες στον Άη Γρότσι. Οι Τούρκοι πολλά και ήρθουσαν. Αν δεν μπορείς με να κυνηγεί, με τίποτε. Είχε πεσκές, μπαίναν πάνω μας όλος που λέει. Είχαμε τουρκομανιόν πολύ. Άη Χαρίτο, Τσάου, Κνόβαρα, πολλά ψελάτων, Βούχες, Άρτεμι, Μελούνταν και ήταν ελληνικό χορκό, να με τρυπημένοι και από Άννη Νικόλας, είχαν μας έτσι μέσα. Είχαν μας κλεψανμένους, όπως που να σε κλεψανμένους και είχαμε. Τραβούσαμε βάσανα πολλά. Τραβήσαμε, εγώ προπαντός τραβήσα βάσανα πολλά. Πάνε να φύγει, σαν έφευκαμε που τα χορκά μας τον τότε καιρό. Σαν έφευκαμε, τα ύβρα μου κοπελούαν μες στην πύη. Γιατί τα κουβάθηκια μας τότε εμείς έφερναμε τα κάτω το καλοκαίρι.
και βλέπαν τα υποσχήτη με σαρκά. Άλλοι πάνε για παράδειγμα τη Γύψον, άλλοι τη Μουσουλίτα, άλλοι τα Ένακρα, άλλοι των Παραχώνων. Εμείς είμαστε μες στην Ποιή και είχε ένα κουτσοπαντέλαν τον ελαλούσασι που την Μιλιά νομίζω και έβλεπαν τις κουβέλες του Κυριάκου. Κυριάκος ήταν αρφός του Προκοπουθιού και έβλεπαν μας και εμάς που τις πήραμε και κάτω. Και ήβρα μου μια κοπέλα και ο κύρις μου έδεχε του ρε στον να μην είδα κάτω. Όχι λαρί, να ξενίτεψα άλλο και όπες και άλλα να ξενίτεψα άλλο αλλά λαρί. Γιατί είμαστε πέντε εμείς. Έπεψε έναν το παραλίμνη, ένας ήταν στη χώρα, να ξενιτέψα άλλο να βγαίνει να μην το χωρκόν και να δέχεται ο κύρις μου. Ο ξάισε να ήμουν μες στην πίνη, να ήμουν ποιότη. Αν με δέχεται ο κύρις μου να πιάω την κοπέλα, να με δέχεται. Φύγαμε, πήγαμε στα ορκά μας, σίγουραμε που εκεί πάνω, υποφέραμε. Δεν και μια φορά, εγώ πολλές φορές που κινδύνεψα, στο θάνατο. Τι να κάνουμε, περιπέτειες πολλές στη ζωή μας, βάσανα. Κύριε Σωτήρη, θέλετε να μας πείτε λίγο για το μουσικό όργανο που κρατείτε? Να το παίξω. Πες μας λίγα λόγια. Δεν είναι τεχναστολισμένο από ό,τι βλέπω, να μας πεις την ιστορία. Περίπου ήμουν, έκαναν και ο Μακαρής ο παππούς μου από την τεφλοέρες, αλλά την εποχή εκείνη με τα καλάμια. Και ήταν κάτι καλαμούθια, αν επρόσεξες σε ένα γρίστακον των λαλούν που τα κάτω τα φκόρου που κάθεται. Τα φκόρου και κρατεί κάτι και πισκιαβλούθια τσατόσα. Ναι. Και παίζει, μάσεται τσίου το πισκιαβλί. Εάν το πισκιαβλί είναι έχει περιθώριο που θα χαμε 5 ως τα 7-8 δαχτύλια, εάν του οι τρύπες του δεν θα χαμε, δεν έπαιζαν όπως πρέπει τώρα. Τούτες οι τρύπες αν ήταν όταν χαμε. Δεν έπαιζαν εντάξει. Τέλος πάντων, έκαναν και ο παππούς μου και κάναμε καλαμέτινα των καιρών εκείνων. Δεν υπήρχαν τούτα ούλα. Μόνον έκαναμε ο κόκκαλον του Ήπα. Μες στη γαλάτα του ο Ήπας έχει ακριβώς τόσο κόκκαλο και ποά έτσι όγκο. Αλλά είναι όλος τρογγυλός, ένα κοντρίγωνος και κάναμε τον κόκκαλον του Ήπα και παίζαμε. Κόκκαλο, του βγάλαν το μες στη γαλάτα του Ήπα. Λάλλον το νου μια ημέρα και έχει λαλή πισκιάβλην του Ήπα 118 χρονών. Κόκκαλον του Ήπα λαλή μου της γαλάτα. Είπε μου έμπου μες στη τζάμπα. Να τον έμπου η τζάμπα είναι, η τζάμπα είναι, δεν έχει τόσο κόκκαλο. Μου μες στη γαλάτα λέω, τα φωτόν ευκάλα και όλα. Και έκαμα τα πισκιά. Έκαμνε και ο παππούς μου και σιγά σιγά έμαχα και ιόνι και πέτω. Έκαμνα τα τούτα και πέτω να πούμε, υπούσου. Τέλος πάντων, μες στον Νιόβρινε είχαν οι συναχτήκαν οι τσατιστές όλα και πήγασαν από εκεί που είναι οι αλικοί. Όλοι και χαμένα ατραγουίσουν στα τσατίσματα. Πήγα και Ιόνι, πήρα έναν πισκιάβλιν για δώρον στην που είχε το κατάστημα. Και πήρα και έναν και έπαιζα Ιόνι, πήρα και έναν και έπαιζα. Εσάστηκε μου γρίστακος, κράουν τότε. Δεν μου κράει. Λάω τον πισκιάβλι, έρθω άνα όμως, έρθω άνα. Γιάννη το διεργάστηκε το, έπαιζε το, παίζει δηλαδή μου καλά. Λάω του μα άρχισαν τα πισκιαβλούκια σου που μια πιχαμίνη είναι λαλό του. Και εσύ ουζίου να δουν σε λίγο, μην πας στο στήρμα, να κάνεις τόσο, να κάνω ότι εγώ από τούτα λαλί μου. Είναι από τούτο. Λάω του εμποσύν της σωληνίου, αν τις πιέσεις του νερού του τι λαλό του. Έχω και τις ουρεμάτου και φτάνες και έμπαιζουν σαν τούτες. Τούτον στοιχίζει 3 ευρώ λουάρκα σε η σωλήνα μόνο. Είναι 17 ευρώ μια σωληνούα βγάλεξη πισκιάβλια. Στοιχίζει 3 ευρώ η σωληνούα. Να κάνω και εγώ, να κάνεις ρε λαλό του να μάχεις να παίζεις από τούτα. Έπαιξαν το καλά, ο Γρίστακος και μου το. Επέξαμε και χαμέ, εδώ κάμεν τους και ένα δώρο.
που τότε και να έρθει έμαχα τούτα τα στολίσματα που στολίζω, Κυπριακή Φλογέρα. 7 του Τετάρτου λαλούμε το 2024 κατασκευάσαμε. Ο Σωτήρης ο Τίκης έχασε τον πατέρα του από το 1974, 14 Αυγούστου, ημέρα Πέμπτη. Μέχρι σήμερα δεν εφάνηκε. Από την τρυπημένη αμοχώσπη είμαστε. Τον εσκότωσαν οι Τούρκοι του Τζάου. Είχαν μας πήκαν οι Τούρκοι του Τζάου πολύ. Είχαμε τους Τούρκους του Τζάου και είχαμε. Δεν ξεχάνω τους. Ξέρεις τι να πει, να έρθουν να σε κατακόψουν το πλάνο με πάλαν όλα. Έγραψα τα καθέκα στα πάνω, που τα γράφω ότι έκαμα το, που φύγαμε. Φύγαμε που το χορκό μας με 4 μωρά στα Σέρκα και έναν στην Κιλιά. Φύγαμε Τίτσιρη και ανυπόλυτη 14 Αυγούστου. Τα μέρα ήταν ρε, μα νομίζω ήταν πέφτη έναν τόσο. Έτσι νομίζω ήταν πέφτη που φύγαμε. Ναι. Δόξα στο Θεό, λαλούμε να γλιτώσαμε. Μάλιστα. Χωρίς το πισκάβλι που τον αέραν και χαμέ χάνει η πείνα και παραφωνεί. Άμα έχει νερό και στάξεις του έναν κομπούι νερό θα χαμέ, αμέσως έρχεται στο λουαρκασμό. Αμέσως. Πίνει το νερό, η πείνα και έρχεται στο λουαρκασμό. Δεν ξέρουν το πολύ. Χτες που πήγαμε στον Απόστολο Ανδρέα, έδωκα του σοφέρι μας ένα δώρο, πισκάβλι. Αλλά του, αν τυχόν λαλό του και ταράξει πείνα, μπορεί να ταράξει. Δεν ξερανίσκει, όπως είναι λαλό του να τη φέρει σίσα, ούτε πιο βαθιά, ούτε εκεί, ούτε δα λαλό του, και να στάξεις έναν κόμπο νερό δάχαμε λαλό του. Και αμέσως να έρθεις στο λουαρκασμό. Μα σοβαρά, σοβαρά λαλό. Κάμε, έτσι του κάνω λόγο. Που γίνει το κακόνι στο δικό μας τόπο, στο δικό μας τόπο. Μα κατοίκου στο πορκά σήμερα κατοίκω στον νο, το σήμερα κατοίκω στον νότο. Εκείνοι που μας τα κάμα συμπαράλητη να μείνουν. Ποιος μου το παραλάλησε να ζω μες στην κοφή, να ζω μες στην κοφή νου. Μα ζω σε σπίτι τουρκικό που είναι πληταρένο. Που πάνω μάιστε του είναι αμοιάντε, νον είναι αμοιάντενο. Έτσι επαρχιακή διοίκηση έξω να με βγάλει. Μα νεαρών ανδρόινο μέσα πως να βάλει. Μα σέβονται τους γέροντες που είναι μα παθόντες. Σέβονται και τους νεαρούς
πουν όλοι οι κυβερνώντες, πουν όλοι οι κυβερνώντες. Κι στην απαντώ μήνυμα και να'ρτεί το χαμπάρι, και να'ρτεί το χαμπάρι. Πάνω στον πενταδάχτυλον έκαμαν τους βουνάρι, έκαμαν τους βουνάρι. Και έβγα τον πενταδάχτυλον γύρε τον κουτσοβέντη, κι πάνω εμπουχάψατσιν και μας ένα λεβέντη. Μα είπε κοινών των καιρών κόμμα που είναι φάνη, να βάλουμε στον τάφον του κι εμείς ένα στεφάνι. Και κλάψαν μάνες τα παιδιά, και κλάψαν μάνες τα παιδιά, και τα παιδιά τις μάνες, και που την άλλη έπαιζα λυπητερές καμπάνες. Κλάψετε μάνες, κλάψετε τα ορφανά παιδιά σας που φύγαν τόσο μπρόρα κι από την αγκαλιά σας. Κλάψετε μάνες, κλάψετε τα δικά σκοτωμένα και πας στον πενταδάχτυλον πολλά είναι χαμένα. Κλάψετε μάνες, κλάψετε, κλάψετε, σκοτωθείτε και τα παιδιά που χάσατε δεν θα τα ξαναδείτε. Και κλάψε λυπητέρα και η δική μου μάνα που έχασε το τέριν της, που ζούσα συναντάμα, που ζούσα συναντάμα. Αχ, αμάν, αμάν, αμάν. Είναι καλό. Πολλά επίκαιρο κύριε Σωτήρη και πραγματική ιστορία να το πω για τον κόσμο. Εγώ πάρε προπάντως άμα έχω και κανέναν ουίσκι πάνω μου, τώρα αν μπορώ να πιούμε. Πού τα θυμούμε λαλό και ο μηνίσκο περίεργο. Τόσα τραούθια και βγάλω τα ούλα που είναι δουλειά μου, δεν έχω τα γραμμένα, για έγραψε μου τα κανένα. Βγάλω τα ούλα την ώρα, τα πού τα μάχελα. Βγάλω τα που αμέσα ρε και που αμέσα. Ναι, έχουμε ένα λόγο να το πούμε και εκείνο. Να το πούμε κύριε Σωτήρη. Μάλιστα. Θέλω να πάω μάνα, θέλω να πάω μάνα, κι πάνω στο βουνό. Θέλω να πάω μάνα, πάνω στο βουνό, μες στη σπηλιά να μείνω, και στον καιρονιλιό, στον καιρονιλιό. Κι αν μεν έχω να φάω, τρώψουμι γελιά. Κι αν μεν έχω να φάω, όψουμι γελιά. Να ζήσω τη ζωή μου, μανούλα στη σπηλιά. Θα ζήσω τη ζωή μου, μανούλα στη σπηλιά. Κι αν μεν έχω να φάω, τρώψουμι γελιά. Να πάει σκομαγέ μου κι ακόμα στο καλό. Πάει σκομαγέ μου κι ακόμα στο καλό. Πρωτού κόμμα πεθάνω, ενάρθω να σε δω, ενάρθω να σε δω. Έχει για μανούλα μα και παντοτινή,
Χέσε για μανούλα ματζέ παντοτινή, θα ξανανταμωθούμε στην άλλη τη ζωή, ξανανταμωθούμε στην άλλη τη ζωή, να ζήσω τη ζωή μου μονάχος στη σπηλιά κι αν δεν έχω να φάω τρώψου μην γελιά. Καλή γυλιά στη τραγούδι εσένα. Όχι κύριε Σωτήρη, τούτο πρέπει να το έχεις εμφυτόν. Κύριε Σωτήρη, πριν να κλείσουμε την εκπομπή μας, θα ήθελες να πεις κάτι στον νεαρό κόσμο της κοινότητας Σκοφίνου? Δηλαδή να τους επενέσουμε, να τους κατηγορήσουμε. Κάποια λόγια, όχι να τους κατηγορήσουμε, να τους επενέσουμε. Ναι, να τους επενέσουμε. Έχουμε και πολλά καλά μπλάσματα τα μέσα, αλλά έχουμε και πολλούς κακούργους. Κακούργοι, έχει πόλικο, έχουμε πόλικους κακούργους, έχουμε και καλά.